Σμούθι με 3 υλικά συν ένα μυστικό υλικό. Για να δούμε, θα το βρεις. Πρώτο υλικό, μπανανίτσα φυσικά. Τέλεια. Δεύτερο υλικό, γαλατάκι της αρισκίας σας. Μπορεί να είναι και φυτικό, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μία κουταλιά γλυκό κακάο. Και φυσικά τώρα το μυστικό συστατικό που σας είπα. Και πείτε μου στα σχόλια, ξέρετε τι είναι. Και εδώ το αποτέλεσμα. Τέλειο. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και παγάκια. Καλή μας όρεξη.